Me? Just hanging around. Και ξανά εδώ στον τόπο του βασανιστηρίου. Πώς νιώθεις, Αγγελική? Μη βάζω μπανέρ. What is this? A crossover episode? Μη βάλω το μπανέρ. Γιατί? Σε παρακαλώ. Γιατί βάλω? μας πέρασες? Για ηλίθιους μας πέρασες. Like an idiot. Τι μας πέρασες? Για τίποτα έξυπνος. Για ηλίθιους μας πέρασες. Πήρες μπάνερ. Εγώ έχω χαλάσει τη σούπερ. Κακή παίκτρια. Έλα πάμε wipe, δεν έχω σούπερ. Όχι, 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 όχι. όχι. Όχι, Ίσως πετύχεις το exotic έτσι. Ναι, Ναι, είναι προϋπόθεση να παίξεις χωρίς σούπερ για να πάρεις το exotic. εντάξει. Ναι, είναι προϋπόθεση να παίξεις ως η Αγγελική για να πάρει κάποιος άλλος το για να πάρεις το... έτσι. Τι λέγαμε. Όχι, θα Λοιπόν. συμφωνήσω. Φίλος μου. Ναι, Ναι. Ξεκινάμε. κουατετράπλ, περίμενε. Α, ωραία, θα κάνει ο Βασίλης γιατί δεν εμπιστευόμαστε ποτέ τον Ιάπετο για καμία δουλειά. Nice. Ντάν. Πρώτος όμως βλέπεις. Λέγε ρε, Τέλος. άρα δίνουμε ευκαιρία Τον Ιάπετο. Αλφαβητικά ναι. στον αδύναμο παίχτη, στον αδύναμο παίχτη. Βλάκα. Χαζέ. Κερνάω Το μπάνερ. μάρα. Oh fuck, okay. Τι, quadruple, τετράπλη. Όχι, όχι. Ω, double. Ένα απλό double. Ένα απλό double. Ένα Συνηθισμένα πράγματα. απλό, αυτό δεν ήταν απλό, ήταν double penetration anal. Αν θες να ξέρεις. Ο Βασίλης είναι εξοικειωμένος με την... Θέλει, δεν θέλει, Όχι, θα θα μάθει. εξοικειωθεί. Θα τώρα. κλαμπ. εξοικειωθεί. Με το association μας. Associated. Κάνει recruitment. Associated. Βασίλη, θες να μπεις στο σύλλογό μας? Στο σύλλογο, τι σύλλογος είναι αυτός? Κάφα. Είμαστε η ΚΑΦΑ, Quadruple Anal Fisting Association. Γουστάρ, όλο αυτό. Ορίστε, άντε ρε. Ρε, φεύγετε όλοι από το Ναι, σύλλογο. περίμενε, Εγώ θα περίμενε. Βασίλης. Δεν του είπες όμως την τελετιμήσεις, το είπε πολύ γρήγορα το θέλω. Εντάξει, το παιδί ξέρει. Μου φτάνει ο τίτλος. Κάνουμε Quadruple Anal Fisting στον Ιάπετο. Ουσιαστικά ο τίτλος. Ωπα ρε βλάκα. Αυτό θα το δει το YouTube, μπορεί να το δει και η μάνα μου, μη λες μαλακίες. Δεν ξέρει πώς να κάνει κάτω για το ένα. Όχι, ξέρει ότι δεν θα μπορεί να αντισταθεί να το κάνει κάτω αυτό, θα το αφήσει. What the fuck, τι κάνουμε, τι κάνω. Dunk, δεν είπε. Είμαι dunk, Γκεντάνγκ. καπντόινγκ, παίρνω πρώτος δηλαδή. Παίρνεις εσύ και ο Μάικ. A few moments later. Άντε βρε βρωμίλο ρουλκ, τελείωνε, βρωμοπόδαρε. Είχα ξεχάσει τι ποδάρες έχει. Ωραίες, έτσι. Είχα ξεχάσει τι ποδάρες έχει μαλάκα. Είναι μακριά δεξιά. Θεωρώ ότι όποτε σε κλωτσάει... νιώθεις κάτι. Α, με κλώτσισε. Πήρα το... Μακριά αριστερά. Διάπετε με ξανακλώτσισε. Το είπαμε. Αφού με κλώτσισε. Αμό τότε μου το έκανε. Α, το έκανε. Μακριά αριστερά πάω. Πρόσχε. Τώρα που πάω. Είναι κοντά αριστερά. Τι έγινε, γιατί δεν έκανε. Τώρα θα κάνει ρε. Τι φάση. Θα κάνει ρε, περίμενε, να. Και πάω. Κοντά αριστερά. Και damage face. Τώρα. Α, δεν έχουμε βάλει divinity. Δεν πειράζει, δεν πειράζει.
Δεν πειράζει. Immune. Τραγικό damage. Έριξα Είσαι τη και σούπερ στο τραγικό. επόμενο raid. Ίσως φταίει και αυτό. Τι έκανες? Στο Έριξα τη- επόμενο raid, λέει. Είναι στο επόμενο raid επειδή της πάρει στα. Εντάξει, θα έχουμε ένα damage phase λιγότερο στο καρότα. Παρακαταθήκη. Καρότα. Λάχανα καρότα. Άντε τελείωνε ρε. Ποιος θα βάλει divinity στο να βάλω εγώ? Το που ανάλογα που θα το βάλει. Για το επόμενο damage phase. Α, Αμέσως. εντάξει, να βάλεις τότε. Αμέσως λέει. Δεν το έχω μαζί μου τώρα και βαριέμαι να το φέρω από το team. 5 minutes later. Αυτό ήταν 6. Τι χρειαζόμαστε άλλο. 6 ήταν. Το συνήθω το κάνει. Α, οκ. Α, ρίξε και. Είναι μακριά αριστερά. Τις κάνουμε τη super τώρα ή να τις κρατήσουμε? Καλύτερα 3 Για phase. three ε. phase. Άρα τις κάνουμε. Εντάξει, το πετύχα. Ωραίος. Ω! Πού πήγε? Κάνει. Όχι, γρήγορο σήμερα. Μιουν. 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 Το pattern πάντως για να πάρετε το collective obligation έχει πάει σωστά. Έχουμε χαλάσει super, έχουμε κάνει 3 phase. Ναι. Και ποιο είναι το τελευταίο? Το τελευταίο είναι... Πρέπει Να το γίνει πάρει ο error Βασίλης code και να όχι η μας Αγγελική. πετάξει Όχι, εμάς στο όχι, video όχι, το όχι. Το σημείο τελευταίο είναι να έχει πανσέλινο σήμερα. Κοιτάξτε μία, έχει πανσέλινο σήμερα. Πανσέλιν, δεν φαίνεται τίποτα έξω, ούτε αστέρια δεν έχει. Κακός ιονός! Κακός ιονός! Πάρτε. Ναι, για μιλά. Αφρικανική σκόνη έχει. Πήρα. Να, δεν μου έδωσε. Πάρε Τζόνι και κόρβι. 1 eternity later. Και είναι στα μακρινά. Πάω δεξιά μακριά. Μάλιστα. Δεν μπορώ να το βάλω γιατί Μήπως δεν είσαι... δεν είμαι emanating, οκ, lol. Όχι, Δεν Leeching Force είμαι. Δεν δεν είσαι είσαι μανέ. μανέ. Ναι, δεν είμαι emanating. Τώρα το Ξανά έκανα. πηγαίνει ακόμα καλύτερα. Τώρα το έκανα. Δεξιά. Τώρα πρέπει να έχει αλλάξει όμως. Α, πρέπει να έχει αλλάξει. Το έβαλα, ρε. Καιρός είναι. Αυτά ήταν 6. Ζωή να έχουμε. Αγγελική, Ναι. αυτά που μας είπες δεν ήταν και τα δύο μπροστά. Ναι, τα μακρινά και τα δύο. Πόσο θεούλησες ρε για πέτα που μάντεψες στην καινούργια θέση. Δεν τη μάντεψα, αυτήν είχα ακούσει. Όχι, Πήγες στη αλλάζει. μέση, δεν Αλλάζει. πήγες. Αλλάζει. Α, ναι. Ω, μαλάκα, Ναι. lol. Μιλάμε, οι Και Ιωνοί πήγες- μαζεύονται. Και πήγες και στη λάθος. Και πήγες κατά λάθος όμως στη σωστή. Nice. Καλά. Είδες τι καλός παίκτης που είμαι. Οι Ιωνοί μαζεύονται να πάρεις εσύ το collective Μαζεύονται. obligation. Και το παίρνω εγώ, λέει. Άνετα. Νομίζω ότι πηγαίνει ακόμα καλύτερα τώρα. Είναι μακριά αριστερά. Εγώ πιστεύω ότι σήμερα θα το πάρει ο Ρέστα. Μακριά αριστερά, έτσι. Ναι. Καλά πας. Άντε, βρε κατσικοπόδα, ρε. Μμμ. Είναι κοντά δεξιά.
Κοντά δεξιά πάλι. Να σου πω, μ' αφήνεις λίγο ήσυχη. Ας την ήσυχη. Κάμα τσίνε. Ναι. Μα σπάσει ποτέ το boot. Άντε τους πάμε. Το boot. Το boot. Immune. Αυτά. Ετοιμαστείτε για super. Για τον μπάσταρδο, τον μπάσταρδο κοίτα ρε. Έλα, έλα Αγγελική. Νομίζω ότι πέθανε. 6 Witches Engram. Τι. Έλα Αγγελική. Μπα. Όχι, Forbearance. Bond. Δεν άκουσα και τον Βασίλη, οπότε. Οκ, lol. Άλλο ένα αποτυχημένο βίντεο το οποίο δεν θα ανέβει στο YouTube. Γιατί ρε μαλάκα. Αφού δεν πήρε ρε η Αγγελική. Και. Και φταίδες. Και να ανέβαινε στο YouTube αποτυχημένο θα ήταν. Damn! What the fuck bro. Μαλάκα, Αυτό κι αν ήταν. ξέρεις ότι ο Τζον είναι μέλος του team και δεν βλέπει τα βίντεο μου, έτσι. Έχω δει μερικά. Έχω δει μερικά, λέει. Γιατί ούτε ο Κόρβιν τα βλέπει. Και εγώ έχω φτιάξει μερικά. Ούτε αυτά που έφτιαξε δεν τα είδε, δεν άντε. Λολ. Και εγώ τα έχω δει όλα μαλάκα. Αυτό θα φέρει κοίτα. Όχι, εντάξει, τα βλέπω. Άμα θέλετε, έχω ξανά το checkpoint, άμα θέλετε να το κάνετε πράκτηρα. Ω, δεν θέλουμε. Πάμε κρότα, ό,τι θέλετε. Πάμε κρότα. Πάμε, κρότα. Πρώτα. Ρε μελιτζανοκέφαλε, τι φοράς στο κεφάλι σου. Δεν ξέρω καν τι είναι. Με.